Εδώ, Ηνωμένε Πολιτείες της Αμερικής, θα ακούσετε από τη Νέα Υόρκη τη φωνή της Αμερικής. Το σημερινό μας πρόγραμμα αφιερώνεται ολόκληρο στο χαρμόσυνο αυτό γεγονός της απελευθερώσεως των Δωδεκανήσων. Επί τη ευκαιρία της απελευθερώσεως των Δωδεκανήσων, έχουμε την εξαιρετική τιμή να σας παρουσιάσουμε εκπροσώπους του εναμερική δωδεκανησιακού στοιχείου, οι οποίοι θα απευθύνουν χαιρετισμό προς τους συμπατριώτας των. Και πρώτον, είναι ο κύριος Νικόλαος Μανούσης, ακούραστος και αφανής αγωνιστής. Αδελφοί Δωδεκανήσοι, επί 33 ολόκληρα χρόνια, εμείς τα ξενιτεμένα αδέλφια σας, με πόνο παρακολουθήσαμε το ανίποτο μαρτύριό σας και σε όλο αυτό το διάστημα δεν επάψαμε να εργαζόμεθα για την απελευθέρωσή σας. Από το 1918, όταν ιδρύσαμε εντάφρα την Εθνική Ένωση των Δωδεκανησίων και κατόπιν την ΦΕΔΑ, τελευταία 12 χρόνια με τη Δωδεκανησιακή Νεολαία της Αμερικής και τέλος με το Εθνικό Δωδεκανησιακό Συμβούλιο, εργάσιμεν ενταντικά για να γνωρίσουμε στον φιλελεύθερον Αμερικανικών λαών το μαρτύριό σας και τη θέλησή σας στην άκαμψη να παραμείνετε Έλληνες. Και τώρα που έσπασαν οι αλυσίδες της σκλαβιάς, δημιουργημένοι και εμείς από στην κίνηση για την πραγματοποίηση των πόθων που γενναίες ολόκληρες Δωδεκανησίων ονειροπόλησαν, στέλνω ελάχιστος και εγώ αγωνιστής αδελφικό χαιρετισμό προς όλους τους Δωδεκανησίους και οραματιζόμενος την ημέρα που θα δυνηθώ να προσκυνήσω τα ακρογιάλια της ιδιαιτέρας μου πατρίδος, της ελεύθερης μας κο, να αναφωνήσω ως άλλος Σιμεών. Νυν απολύεις στον δούλο σου δέσποτα ότι ηξιότην να πατήσω ελεύθερα τα χώματα της λατρευτής μου Δωδεκανήσου. Ακούσατε τον κύριον Νικόλαον Μανούσιν, αντιπρόεδρον της εναμερική δωδεκανησιακής νεολαίας. Και εις επισπράγησιν του προγράμματός μας, η χοροδία των Νέα Υόρκη Δωδεκανησίων θα τραγουδήσει τον ύμνον της Δωδεκανήσου. Ακούσατε από τη Νέα Υόρκη τη φωνή της Αμερικής.